Το μεγάλο με τις ρε. Βαριέμαι έτσι, δεν παίζουν μόνο οι 4 μας εδώ φέτο. Τώρα και το σεφ, πρέπει πολλά άθρομα. Α, ναι. Α, δεν πειράζει. Καλό ρο ήταν. Ούτε είπε το special toast. Άμα βλέπεις το story, άμα βλέπεις όλο το πράγμα. Προσέξτε μόνο το μπροστά που δεν είναι πάνε την και να μαζέψει προγραμμάτισμα για το οδό και πέρασε από
пробовать. Ти знаєш, куди ти вийдеш? Thanks for watching my video, and everyone bye bye.